Στις 14 Μαΐου θα διεξαχθούν εκλογές για το τοπικό κοινοβούλιο. Οι εκλογές σας για περισσότερη κοινωνική δικαιοσύνη στη Βρέμη και στο Πριμαγάφουν. Ακολουθεί το προεκλογικό μας πρόγραμμα σε 10 σημεία. Θέλουμε να ανακουφίσουμε τα ιδιωτικά νοικοκυριά. Επειδή η ομοσπονδιακή βοήθεια δεν είναι αρκετή, θέλουμε επίσης ένα φθηνό κοινωνικό τιμολόγιο για το ηλεκτρικό ρεύμα και πάγωμα των ενοικίων στις δημόσιες στεγαστικές εταιρείες και στην Φοιτητική Ένωση. Ο Δήμος πρέπει να έχει στην κατοχή του περισσότερα διαμερίσματα. Αυτός είναι ο μόνος τρόπος με τον οποίο ο Δήμος μπορεί να επηρεάσει την αγορά ενοικίων. Διαφορετικά, μόνο οι επενδυτές θα κερδίζουν και η στέγαση θα γίνεται όλο και πιο ακριβή για όλους. Όλοι πρέπει να ταξιδεύουν δωρεάν με λεωφορεία και τραμ. Το χρηματοδοτούμε αυτό με τον φόρο ανίκη της περιουσίας για τη στέγαση και τον φόρο επιτιδεύματος. Αυτός είναι ο πιο δικαίος τρόπος. Θέλουμε να επενδύσουμε στο κλίμα και την εκπαίδευση. Για το σκόπο αυτό θέλουμε να αναστείλουμε το φρένο του χρέους. Διαφορετικά δεν θα είναι δυνατές οι δημόσιες επενδύσεις για την προστασία του κλίματος, τις υποδομές και την κατασκευή σχολείων και παιδικών σταθμών. Θέλουμε να δημιουργήσουμε περισσότερες θέσεις επαγγελματικής εκπαίδευσης. Το επιτυχάνουμε αυτό μέσω ενός ταμείου επαγγελματικής εκπαίδευσης, στο οποίο καταβάλουν χρήματα οι εταιρείες που εκπαιδεύουν πολύ λίγους. Κλείνουμε τις μισθολογικές διαφορές. Οι γυναίκες εξακολουθούν να κερδίζουν λιγότερα χρήματα από τους άντρες. Γι' αυτό απαιτούμε επιδοτόμενη εκπαίδευση μερικής απασχόλησης, καλύτερες αμοιβές και διευρυμένη φροντίδα των παιδιών. Απαιτούμε ασφαλή υγειονομική περίθαλψη για όλους. Αυτό μπορεί να γίνει μόνο αν διπλασιαστούν οι δημόσιες επιχορηγήσεις για τα νοσοκομεία και αν επεκτείνουμε τα κέντρα υγείας και περίθαλψης στις συνοικίες της πόλης. Οι δημόσιες υπηρεσίες πρέπει να επιτρέψουν στην δημόσια ιδιοκτησία, γιατί έτσι δημιουργούμε δικαίους μισθούς, τέλη και προσανατολιζόμαστε προς το κοινό καλό. Ίσες εκπαιδευτικές ευκαιρίες για όλους. Η εκπαιδευτική επιτυχία εξαρτάται πάρα πολύ από το κοινωνικό υπόβαθρο. Χρειαζόμαστε μικρότερες τάξεις και καλύτερο εξοπλισμό στα σχολεία, αλλά και νέες ιδέες. Συστήνουμε μια επιστημονική επιτροπή για το σκοπό αυτό. Ίσα δικαιώματα για όλους. Για την καταπολέμηση των διακρίσεων και του ρατσισμού, απαιτούμε ένα νόμο κρατηδίο κατά των διακρίσεων που να υπερασπίζεται τα δικαιώματα των φυγόμενων. Δώστε μας τις 5 ψήφους σας. Σας πείσαμε? Τότε ψηφίστε μας στις τοπικές εκλογές στις 14 Μαΐου.